Όταν πέθανε ο βασιλιάς της νυχτερινής τηλεόρασης, δεν υπήρξε κηδεία. Ούτε πολυτελής τελετή στο Χόλιγουντ, ούτε παρέλαση με μαύρες λιμουζίνες, ούτε μέρος για να τον αποχαιρετήσει ο κόσμος. Αλλά στη σιωπή που ακολούθησε, ένα όνομα αντιχούσε πιο δυνατά από τα υπόλοιπα. Ήταν το όνομα ενός απροσδόκητου καλεσμένου, ενός φαντάσματος από το παρελθόν που είχε προσπαθήσει να καταστήλει. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος και γιατί η ιστορία του έγινε το τελευταίο κεφάλαιο στη ζωή του Τζόνι Κάρσον? Στις 23 Ιανουαρίου 2005 πέθανε ο άνθρωπος που είχε κρατήσει την Αμερική σε ύπνο για 30 χρόνια. Ο Τζόνι Κάρσον, ο αδιαμφισβήτητος βασιλιάς της νυχτερινής ψυχαγωγίας, απεβίωσε ειρηνικά στο ιατρικό κέντρο Cedars Sinai στο Λος Άντζελες. Η επίσημη αιτία θανάτου ήταν η αναπνευστική ανεπάρκεια που προκλήθηκε από εμφύσιμα, μία πάθηση με την οποία είχε παλέψει στο παρελθόν. Ήταν 79 ετών. Ο ανιψιός του, Jeff Souching, εξέδωσε μια απλή αλλά συγκινητική δήλωση. Ήταν περιτριγυρισμένος από την οικογένειά του, η απώλεια της οποίας θα είναι ανυπολόγιστη. Δεν θα γίνει κηδεία. Η απόφαση ήταν σοκαριστική, αλλά ήταν απόλυτα σύμφωνη με την προσωπικότητά του. Για έναν άνθρωπο που ζούσε στο προσκήνιο και εμφανιζόταν μπροστά σε εκατομμύρια τηλεθεατές κάθε βράδυ, ο Τζόνι Κάρσον ήταν αξιοσημείωτα συγκρατημένος. Ο φίλος και συμπαρουσιαστής του, Dick Cavett, θυμήθηκε κάποτε πόσο αμήχανος ήταν ο Κάρσον δημόσια όταν προσπαθούσε να επικοινωνήσει με θαυμαστές έξω από το στούντιο. Ο Ed McMahon, ο πιστός του σύντροφος για περισσότερες από 3 δεκαετίες, είπε κάποτε: «Ο Τζόνι ήταν απόλυτα άνετος μπροστά σε 20 εκατομμύρια ανθρώπους, αλλά ταπεινώθηκε εντελώς μπροστά σε μόνο 20». Συχνά αναφερόταν ως ο πιο συγκρατημένος αλλά και πιο δημόσιος ομιλητής που έζησε ποτέ. Με τον θάνατό του βρήκε την ιδιωτικότητα που πάντα επιθυμούσε. Η σωρός του αποτεφρώθηκε και η τέφρα του δόθηκε στη σύζυγό του, Άλεξ Μος. Δεν θα υπάρξει δημόσια κηδεία και οι διάσημοι φίλοι και συνάδελφοί του δεν θα έχουν την ευκαιρία να μοιραστούν τις αναμνήσεις τους από αυτόν. Ο άνθρωπος του οποίου την τελευταία παράσταση παρακολούθησαν απίστευτα 50 εκατομμύρια άνθρωποι, απεβίωσε παρουσία λίγων μόνο μαρτύρων. Ο κόσμος τον θρήνησε με τον μόνο δυνατό τρόπο. Συλληπιτήρια ξεχύθηκαν από τα υψηλότερα επίπεδα εξουσίας. Ο πρόεδρος George Bush τον αποκάλεσε σύμβολο σταθερότητας και ενθάρρυνσης. Ο Τζέι Λένο, ο διάδοχός του στο The Tonight Show, τον περιέγραψε ως πρότυπο. Και ο David Letterman, τον οποίο ο ίδιος ο Κάρσον θεωρούσε τον πραγματικό του διάδοχο, του απέτησε ίσως τον πιο συγκινητικό φόρο τιμής, λέγοντας: «Όλοι όσοι ήρθαν μετά από εμάς είναι απλώς απατεώνες. Δεν θα υπάρξει ποτέ άλλο σαν αυτόν». Οι θαυμαστές του άφησαν λουλούδια και έστειλαν μηνύματα κάτω από το αστέρι του στη λεωφόρο της δόξας στο Χόλιγουντ και στο πάρκο Τζόνι Κάρσον, απέναντι από τα στούντιο του NBC, όπου βελτίωσε το ταλέντο του για τόσο καιρό. Πώς όμως θα μπορούσαν να του αποτίσουν φόρο τιμής χωρίς κηδεία και σε μια ζωή γεμάτη με χιλιάδες φίλους και μερικούς ισχυρούς εχθρούς, των οποίων τα ονόματα, ψιθυριστά μετά τον θάνατό του, θα σόκαραν τους πάντες? Η απάντηση δεν βρίσκεται σε αυτούς που ήταν παρόντες, αλλά σε αυτούς που έλειπαν για τόσο καιρό. Ο απροσδόκητος καλεσμένος δεν ήταν απλώς οποιοσδήποτε εμφανίστηκε εκείνη την ημέρα. Το πνεύμα μιας τόσο βαθιάς φιλίας και μιας τόσο πικρής προδοσίας είχε διαμορφώσει ολόκληρη τη ζωή του. Αυτή ήταν η ιστορία του μοναδικού ατόμου που ο Τζόνι Κάρσον δεν μπόρεσε ποτέ να συγχωρήσει. Για να καταλάβεις το τέλος, πρέπει να πας πίσω στην αρχή. Πριν η Joan Rivers γίνει διάσημη, ήταν μια επίδοξη κωμικός. Στις αρχές της δεκαετίας του 1960, εργαζόταν για χρόνια στα άθλια κλαμπ του Greenwich Village της Νέας Υόρκης, όπου μοίραζε καπέλα που μερικές φορές δεν έπαιρνε ποτέ πίσω. Κοιμόταν στο αυτοκίνητό του, έκανε διάφορες δουλειές για να πληρώνει τους λογαριασμούς και μάλιστα απολύθηκε μετά από μία μόνο εμφάνιση στο The Tonight Show του Jack Paar. Έκανε αίτηση για το The Tonight Show του Johnny Carson 7 φορές, αποτυγχάνοντας και τις 2 φορές, μέχρι το 1965, σε ηλικία μόλις 31 ετών. Πολλοί στον χώρο έλεγαν ότι η καριέρα του είχε τελειώσει. Έπειτα ήρθε το βράδυ της 17ης Φεβρουαρίου 1965. Καταδικάστηκε για ανθρωποκτονία εξ αμελίας, με τον μάνατζέρ της να την κατηγορεί ως Χάρη, καθώς εκπροσώπησε και τον Bill Cosby. Η Rivers ανέβηκε στην σκηνή πιστεύοντας ότι αυτή ήταν η τελευταία της ευκαιρία. Τότε συνέβη κάτι απίστευτο. Αργότερα θυμήθηκε ότι ήταν μία από εκείνες τις νύχτες που όλα απλώς μπήκαν στη θέση τους. Τα αστέρια ευθυγραμμίστηκαν και το κοινό ταυτίστηκε αμέσως μαζί του. Δεν ήταν μόνο αστείος, αλλά και σαγηνευτικός, και το άτομο που θυμόταν περισσότερο. Όταν η παράστασή της τελείωσε και κάθισε στον πολυπόθητο καναπέ δίπλα στον παρουσιαστή, ο Τζόνι Κάρσον έσκυψε και είπε τα λόγια που θα άλλαζαν τη ζωή της για πάντα. Στην εθνική τηλεόραση της είπε «Θα γίνεις στάρ». Η Rivers θυμάται να κοιτάζει πίσω και να αναρωτιέται με ποιον μιλούσε.
Στην ζωντανή μετάδοση, περιέγραψε τη χημεία μεταξύ τους ως μαγική. Εκείνη τη στιγμή δημιουργήθηκε ένας βαθύς δεσμός μεταξύ τους. Ο Κάρσον όχι μόνο της έδωσε μια ευκαιρία, αλλά έγινε και προστάτης και μέντοράς της. Όπως είπε αργότερα, μου έδωσε μια καριέρα. Από εκείνο το βράδυ και μετά, η Joan Rivers έγινε τακτική φιλοξενούμενη στο The Tonight Show. Εμφανίστηκε σχεδόν 100 φορές τις επόμενες 2 δεκαετίες. Η τηλεοπτική τους επικοινωνία ήταν θρυλική. Αυτός ήταν ο ήρεμος και ψύχρεμος βασιλιάς. Και εκείνη ήταν η έξυπνη και πνευματώδης γελοτοποιός της αυλής που τον έκανε να γελάει μέχρι να κλάψει. Της είχε γνήσια εμπιστοσύνη. Όταν η Rivers ξεκίνησε τη δική της σύντομη εκπομπή Talk Talk το 1968, ο Τζόνι Κάρσον ήταν ο πρώτος διάσημος καλεσμένος της. Ένα ισχυρό σημάδι υποστήριξης. Ο ρόλος της στην εκπομπή μεγάλωσε. Τον αντικατέστησε όταν ήταν σε διακοπές. Και το 1983 ονομάστηκε επίσημα τακτική καλεσμένη παρουσιάστρια. Ήταν μια θέση τεράστιας εμπιστοσύνης. Κατά την απουσία του Τζόνι, το κλειδί της επιτυχίας ήταν δικό του. Στα μάτια του κοινού και της βιομηχανίας, ήταν ο προφανής κληρονόμος. Η αφοσίωσή του στον Κάρσον ήταν ακλόνητη. Αργότερα, θυμήθηκε ότι όλα αυτά τα χρόνια είχε λάβει πολλές προτάσεις για να παρουσιάσει τη δική του εκπομπή, αλλά πάντα τις απέρριπτε για να παραμείνει στο The Tonight Show. Αλλά να που έρχεται η κρίσιμη στιγμή που αλλάζει τα πάντα. Παρά τη ζεστασιά που επέδειξαν στην τηλεόραση, η σχέση τους ήταν σχεδόν αποκλειστικά επαγγελματική. Υπήρχε μόνο κάτω από τα ζεστά φώτα του στούντιο και μπροστά στις κάμερες. Η ίδια η Rivers έγραψε: «Η φιλία μας υπήρχε αποκλειστικά στην τηλεόραση, μπροστά στις αμερικανικές κάμερες. Δεν ανταλλάξαμε ούτε λέξη στα διαλύματα για διαφημίσεις όταν έσβησε το κόκκινο φανάρι. Όχι επειδή δεν αγαπιόμασταν. Αυτή ήταν η θρυλική ατάκα του Κάρσον. Ήταν ένας άνθρωπος που έχτιζε τύχη γύρω από τον εαυτό του. Η σχέση τους δεν βασιζόταν στην εμπιστοσύνη στενών φίλων, αλλά σε μια επαγγελματική ιεραρχία. Ήταν ο βασιλιάς, ο προστάτης, που την ανακάλυψε και της έδωσε μια θέση στην αυλή του. Και αυτή η άρρητη δυναμική εξουσίας είναι απαραίτητη για την κατανόηση της βάναυσης προδοσίας που ακολούθησε. Στα μέσα της δεκαετίας του 1980, ο κόσμος της Joan Rivers άρχισε να καταρρέει. Για χρόνια. Ήταν σίγουρος ότι θα μπορούσε να διαδεχθεί τον Κάρσον. Αλλά τότε τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν. Το 1985, ο Κάρσον υπέγραψε νέο διετές συμβόλαιο με το NBC. Αλλά στον Rivers προσφέρθηκε μονοετές συμβόλαιο. Για αυτόν, το μήνυμα ήταν σαφές. Έγραψε: «Αυτό μπορεί να σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Οι υπεύθυνοι ήταν αβέβαιοι για το μέλλον μου». Τότε ήρθε το πιο σκληρό πλήγμα. Ένα υπόμνημα κυκλοφόρησε στο NBC που απαριθμούσε κωμικούς που εξετάζονταν ως πιθανοί διάδοχοι του Τζόνι μετά τη συνταξιοδότησή του. Ο Rivers, που είχε περάσει περισσότερες ώρες σε εκείνη την καρέκλα από οποιονδήποτε άλλον εκτός από τον Τζόνι, υπέθεσε ότι το όνομά του θα ήταν στην κορυφή της λίστας. Αλλά όταν το είδε, ήταν εντελώς συντετριμμένος. Το όνομά του έλειπε. Κατέληξε σε ένα οδυνηρό συμπέρασμα. Το NBC δεν θα έδινε ποτέ σε μια γυναίκα ρόλο παρουσιάστριας ειδήσεων. Πίστευε ότι ένας ρόλος φιλοξενούμενης παρουσιάστριας θα ήταν ο ασφαλέστερος τρόπος για το δίκτυο να αξιοποιήσει τα ταλέντα της χωρίς να τη βλέπει ως πραγματική ανταγωνίστρια ή διάδοχο του βασιλιά. Σε αυτή την κρίσιμη στιγμή, ένας νέος παίκτης μπήκε στο προσκήνιο. Το νεοσύστατο τηλεοπτικό δίκτυο Fox ετοιμαζόταν να ξεκινήσει και τα στελέχη του, συμπεριλαμβανομένου του Barry Diller, ήταν πρόθυμα να αφήσουν το στίγμα τους. Η Joan Rivers έλαβε μια προσφορά που δεν μπορούσε να αρνηθεί. Η δική της εκπομπή, The Late Show starring Joan Rivers, προβαλόταν την ίδια εποχή ανταγωνιζόμενη το The Tonight Show. Ο μισθός της ήταν εντυπωσιακός, $10 εκατομμύρια, πολλές φορές ο μισθός της στο NBC. Η Rivers αντιμετώπισε μια επώδυνη απόφαση. Ήταν αφοσιωμένη στον Τζόνι, τον άντρα που την μεγάλωσε. Αλλά ένιωθε επίσης ότι την ασέβεια και την απόρριψη του δικτύου όπου εργαζόταν ο Τζόνι. Ο σύζυγός της και μάνατζέρ της, Edgar Rosenberg, της έδωσε μερικές σημαντικές συμβουλές. Της είπα να μην πει λέξη στον Κάρσον μέχρι να υπογραφεί και να οριστικοποιηθεί η συμφωνία με την Fox. Η συλλογιστική του βασιζόταν στην ψυχρή, άκαμπτη λογική του Hollywood. Άλλοι κομικοί που ήταν τακτικοί στο The Tonight Show και παρέμεναν διαγωνιζόμενοι συχνά απολύονταν αμέσως από την εκπομπή του Κάρσον. Αν το έλεγε στον Τζόνι και το συμβόλαιό του με το Fox έλυγε για οποιονδήποτε λόγο, δεν θα του έμενε τίποτα. Το χειρότερο ήταν ότι και οι δύο φοβόντουσαν ότι ο διαβόητα ισχυρός Κάρσον θα τον καλούσε διακριτικά και θα ακύρωνε το συμβόλαιό του πριν καν υπογραφεί. Έτσι έμεινε σιωπηλός. Μία απόφαση που θα μετάνιωνε για το υπόλοιπο της ζωής του. Η είδηση διέρευσε το Σαββατοκύριακο πριν από την επίσημη ανακοίνωση.
Το τι συνέβη στη συνέχεια εξαρτάται αποκλειστικά από το ποιον πιστεύει κανείς, καθώς υπάρχουν δύο εντελώς διαφορετικές εκδοχές των γεγονότων. Η Τζόαν Ρίβερς λέει ότι σοκαρίστηκε όταν έμαθε ότι ο άντρας είχε ακούσει την ιστορία από κάποιον άλλο. Αμέσως προσπάθησε να τον καλέσει για να του εξηγήσει την κατάσταση. Είπε ότι επιτέλους είχε την ευκαιρία να του μιλήσει και του είπε ότι έφευγε από το Fox για να παρουσιάσει τη δική του εκπομπή. Ο άντρας δεν είπε τίποτα. Απλώς έκλεισε το τηλέφωνο. Τον πήρε πίσω τηλέφωνο επειδή νόμιζε ότι το είχε κλείσει. Το έκλεισε για δεύτερη φορά. Και αυτό ήταν όλο. Δεν ξαναμίλησαν ποτέ. Η εκδοχή του Τζόνι Κάρσον ήταν εντελώς διαφορετική. Ισχυρίστηκε ότι το τηλεφώνημα δεν έγινε ποτέ. Είπε ότι ο ίδιος, όπως όλοι οι άλλοι, είχε μάθει για τη νέα του εκπομπή μόνο μέσω ενός δελτίου τύπου. Ένιωσε εντελώς ευνηδιασμένος, ότι δέχτηκε επίθεση και ότι τον πρόδωσε κάποιος που υποστήριζε για περισσότερα από 20 χρόνια. Γιατί αντέδρασε τόσο έντονα. Άλλοι κομικοί είχαν ξεκινήσει τις δικές τους εκπομπές και ενώ μπορεί να υπήρχε ένταση μεταξύ τους, ο Κάρσον συχνά τους υποστήριζε. Η Ρίβερς είχε τη δική της θεωρία. Μια θεωρία που πήγαινε πολύ πιο πέρα από την απλή επαγγελματική αντιπαλότητα. Αργότερα έγραψε: «Νομίζω ότι πραγματικά ένιωθε ότι του ανήκα απλώς επειδή ήμουν γυναίκα και ότι δεν επρόκειτο να τον αφήσω. Νομίζω ότι ήταν κάτι σαν «σε βρήκα και μου ανήκεις». Δεν με συμπαθούσε επειδή ήμουνα γυναίκα. Συγκρούστηκα μαζί του. Στον κόσμο του Κάρσον, η συμμετοχή ενός άνδρα σε έναν διαγωνισμό ήταν ένδειξη φιλοδοξίας. Η αναχώρησή της ήταν προδοσία. Ο βασιλιάς ήταν πικραμένος και ο θυμός του θα ήταν άμεσος και καταστροφικός. Ο Τζόνι Κάρσον, ο πιο ισχυρός άνθρωπος στην τηλεόραση, χρησιμοποίησε την επιρροή του με κάθε δυνατό τρόπο για να τιμωρήσει τη γυναίκα. Η πρώτη και πιο προφανή συνέπεια ήταν ότι του απαγορεύτηκε αμέσως και μόνιμα να εμφανιστεί στο The Tonight Show. Κατά τη διάρκεια της παρουσίας του στην εκπομπή και για χρόνια μετά την αποχώρησή του, ο Κάρσον δεν ήταν ευπρόσδεκτος στο στούντιο, το οποίο ήταν το δεύτερο σπίτι του. Αλλά η κατάσταση πήγε πολύ πιο πέρα από αυτό. Ο Κάρσον δημιούργησε ένα είδος μαύρης λίστας. Όλοι όσοι είχαν εμφανιστεί στην τελευταία εκπομπή της Τζόαν Ρίβερς ενημερώθηκαν ότι δεν ήταν πλέον ευπρόσδεκτοι στο The Tonight Show. Η απόφαση ήταν εύκολη για τις διασημότητες και τους ατζέντιδες τους. Η επιλογή ήταν ανάμεσα σε μια νέα χαμηλής απόδοσης εκπομπή, σε ένα ανερχόμενο κανάλι ή σε μία από τις σημαντικότερες και πιο επιδραστικές εκπομπές στην ιστορία της τηλεόρασης. Σχεδόν όλοι επέλεξαν τον Κάρσον. Ο Ρίβερς δυσκολευόταν να προσελκύσει υψηλού προφίλ καλεσμένους. Ένας τέλεχος του NBC, που ήταν προσωπικός της φίλος, φέρεται να της είπε ευθέως «Θα σε καταστρέψουμε». Η σειρά έκανε πρεμιέρα στις 9 Οκτωβρίου 1986 και αντιμετώπισε προβλήματα σχεδόν αμέσως. Χωρίς διάσημους καλεσμένους και το τεράστιο κοινό της Κάρσον, η σειρά δυσκολεύτηκε. Στο παρασκήνιο, τα πράγματα ήταν ακόμη χειρότερα. Ο σύζυγος της Ρίβερς, Έντγκαρ, παραγωγός της εκπομπής, βρισκόταν συνεχώς σε διαμάχη με τα στελέχη του Fox. Λιγότερο από ένα χρόνο αργότερα, το δίκτυο έδωσε στην Τζόαν τελεσίγραφο. Ο σύζυγός της απολύθηκε. Εκείνη αρνήθηκε. Έπειτα, τον Μάιο του 1987, η Fox τους απέλυσε και τους δύο. Η επαγγελματική ταπείνωση ήταν τεράστια, αλλά σύντομα επισκιάστηκε από μια αδιανόητη προσωπική τραγωδία. Η αποτυχία του προγράμματος, τα τεράστια χρέη και η απώλεια δημόσιου κύρους άσκησαν αφόρητη πίεση στον γάμο. 3 μήνες μετά την απόλυσή του, ο Έντγκαρ Ρόζενμπεργκ αυτοκτόνησε. Στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής της, η Τζόαν Ρίβερς ήταν εντελώς μόνη. Η καριέρα της καταστράφηκε. Ο σύζυγός της την είχε εγκαταλείψει. Και όλο αυτό το διάστημα, ο άνθρωπος που κάποτε ήταν ο μεγαλύτερος υπερασπιστής του δεν άκουσε τίποτα. Ο Τζόνι Κάρσον δεν τον πήρε ποτέ τηλέφωνο. Δεν του έστειλε ποτέ γράμμα. Δεν είπε ούτε μια λέξη συλληπιτηρίων. Αυτή η χειρονομία, ή μάλλον η απουσία της, μετέτρεψε αυτό που κάποτε ήταν μια πικρή διαμάχη του Hollywood σε μια πραγματικά σκοτεινή και τραγική ιστορία. Αποκάλυψε μια πλευρά του Κάρσον που το λατρευτικό κοινό του δεν είχε ξαναδεί. Ένας άνθρωπος του οποίου η δυσαρέσκεια ήταν τόσο βαθιά που κατέστηλε κάθε αίσθηση ευπρέπειας και συμπόνιας. Όπως είπε αργότερα ο Ρίβερς, περιγράφοντας την πλήρη απομόνωσή του από τον κόσμο που κάποτε κυριαρχούσε. Ήταν σαν ο Στάλιν να με είχε εξορίσει στη Σιβηρία. Ο βασιλιάς είχε πάρει την απόφασή του και ήταν οριστική. Ας επιστρέψουμε σε εκείνη την ήσυχη μέρα του Ιανουαρίου του 2005. Όταν έγινε γνωστό ο θάνατος του Τζόνι Κάρσον, η ιστορία της θρυλικής και άλυτης διαμάχης του με την Τζόαν Ρίβερς ήταν ένα από τα πρώτα πράγματα που μου ήρθε στο μυαλό. Ήταν η σκιά που έριξε πάνω στη φήμη του. Το μόνο άλυτο πρόβλημα που ο άρχοντας του ελέγχου δεν μπορούσε ποτέ να λύσει, χωρίς μια σωστή ταφή. Η ιστορία του έγινε ένας επικίδιος λόγος που δεν είχε ακούσει ποτέ. Ήταν ένας απροσδόκητος καλεσμένος.
Η αντίδρασή της στον θάνατό του ήταν τόσο περίπλοκη και οδυνηρή όσο και η κοινή τους ιστορία. Δεν ήταν μια απλή έκφραση θλίψης. Αντίθετα, οι δημόσιες δηλώσεις της ήταν ένα σύνθετο μείγμα πικρίας, βαθιάς θλίψης και ενός εκπληκτικού βαθμού επαγγελματικού σεβασμού. Σε μια συνέντευξη ήταν απίστευτα ειλικρινής και τον αποκάλεσε αηδιαστικό μπάσταρδο, αλλά στη συνέχεια πρόσθεσε ότι ήταν επίσης ο πιο λαμπρός ετεροφιλόφιλος άντρας στην ιστορία. Κανείς δεν ήθελε να τον αγγίξει. Ο πόνος ήταν ακόμα φρέσκος, ακόμα και μετά από σχεδόν 2 δεκαετίες σιωπής. Δεν μετάνιωσε που συμμετείχε στην εκπομπή του Fox, αλλά μετάνιωσε για την χαμένη ευκαιρία για μια δωρεάν συνέντευξη με τον Κάρσον. Σε μια σύντομη συνέντευξη πριν από τον θάνατό του, φαντάστηκε ένα διαφορετικό τέλος στην ιστορία του. Είπε ότι μετά από όλα αυτά, αφού έφυγα από την εκπομπή, αφού απολύθηκα από το Fox, αφού ο Έντγκαρ αυτοκτόνησε, ο Τζόνι έπρεπε να με είχε τηλεφωνήσει και να μου πει «Πού ήσουν?». Θα είχε γραφτεί σε κάθε εφημερίδα και θα έπρεπε να είχαμε επιστρέψει αμέσως στην εκπομπή. Θα ήταν μια στιγμή συγχώρεσης, μια κομψή χειρονομία από τον πιο μορφωμένο άνθρωπο στην τηλεόραση, αλλά δεν συνέβη ποτέ. Ο Ρίβερς εξακολουθούσε να αναζητά ένα τέλος χρόνια μετά τον θάνατό του. Σε ένα επεισόδιο του reality show της, Τζόαν και Μελίσσα, η Τζόαν ξέρει καλύτερα, επισκέφτηκε το νεκροταφείο όπου ήταν θαμμένη η τέφρα του Κάρσον. Οι κάμερες την ακολουθούσαν καθώς προσπαθούσε να αντιμετωπίσει τον άντρα που την είχε εξορίσει από τη ζωή της, χωρίς να μιλήσει για τίποτα σε μια τελευταία, συγκινητική προσπάθεια συμφιλίωσης. Γι' αυτό η Τζόαν Ρίβερς ήταν παρούσα στην κηδεία του Τζόνι. Μετά την παραίτησή του το 1992, αποσύρθηκε στην ιδιωτική του ζωή χωρίς ποτέ να μιλήσει δημόσια για τη σύγκρουση, ενώ εκείνη έπρεπε να ζήσει με τις συνέπειες. Για χρόνια ήταν ο μόνος που περιέγραφε τη διαλυμένη φιλία, μοιράζοντας τη δική του εκδοχή της ιστορίας σε συνεντεύξεις και ζωντανές εμφανίσεις, ενώ παρέμεινε σιωπηλός. Τη στιγμή του θανάτου του, η φωνή του και ο πόνος του ήταν οι πιο ισχυρές ηχό του παρελθόντος του. Ο απροσδόκητος επισκέπτης δεν ήταν εκκλησιαζόμενος. Ήταν μια αναπόφευκτη, τραγική και αξέχαστη υπενθύμηση του ατόμου που είχε δημιουργήσει και που δεν μπορούσε ποτέ να συγχωρήσει. Επιτέλους, ο Τζόνι Κάρσον μπόρεσε να βιώσει τον διακριτικό αποχαιρετισμό που πάντα ονειρευόταν. Δεν υπήρξε δημόσιο θέαμα, ούτε μεγαλοπρεπής κηδεία. Κι όμως η σιωπή γέμισε με την ιστορία του μοναδικού ατόμου που δεν μπόρεσε ποτέ να συγχωρήσει. Στο τέλος της ζωής του, ο πιο απροσδόκητος καλεσμένος δεν ήταν ένα άτομο, αλλά μια ανάμνηση. Η ανάμνηση μιας φιλίας που είχε σφυριλατήσει με μία μόνο πρόταση και είχε καταστρέψει με ένα μόνο κλικ στο τηλέφωνό του. Ήταν η τελική, σιωπηλή απόδειξη της ακλόνητης πίστης του και το τίμημα της ασυγχώρητης προδοσίας στη Βασιλική Αυλή, αργά το βράδυ.